Καλησπέρα φίλες και φίλοι, είμαι ο Νίκος. Εάν σας αρέσουν τα βίντεο μας, μπορείτε να στηρίξετε το κανάλι μας, κάνοντας ένα subscribe και like, για να σας έρχονται οι τελευταίες ειδοποιήσεις. Η Μπαχάρ θέλοντας να δώσει μία δεύτερη ευκαιρία στο γάμο τους με τον Μέρκ, μιας και δείχνει ειλικρινά μετανιωμένος για τις πράξεις του απέναντί της, αποφασίζουν να προσπαθήσουν με τη μέθοδο της εξωσωματικής, να κάνουν ένα μωρό. Ενθουσιασμένη η Μπαχάρ από το γεγονός αυτό, ξεκινά μαζί με τον Μέρκ τις διαδικασίες, πηγαίνοντας στο νοσοκομείο. Η Ταριά, η οποία είναι φίλη και η προσωπική της γυναικολόγος, αναλαμβάνει την διαδικασία με χαρά. Φεύγοντας πρώτος ο Μέρκ για την εξέταση, η Μπαχάρ μένοντας μόνη στο σαλόνι και περιμένοντας να γυρίσει ο Μέρκ, από την όλη διαδικασία εξωσωματικής, ξαφνικά λαμβάνει μήνυμα στο κινητό, με φωτογραφίες από τον δεύτερο άπιστο της σειράς Μέρκ, τον οποίο είχε παγιδεύσει ο πρώην φίλος του Βουλκάν, ρίχνοντας πονηρά την σερβιτόρα στο πλάι του, ο οποίος χωρίς να υποψιάζεται την παγίδα του Βουλκάν, φλέρταρα και κοιμήθηκε μαζί της. Ο σκοπός αυτής της πράξης του Βουλκάν ήταν η εκδίκηση στην απιστία του καλύτερου του φίλου, με την Ασυλιά, την πρώην γυναίκα του. Έξαλλη και απογοητευμένη η Μπαχάρ στο θέαμα των φωτογραφιών, φεύγει τρέχοντας από το νοσοκομείο, με τον Μέρκ να μην υποψιάζεται τι έχει συμβεί, και να αρχίζει να την ψάχνει. Παράλληλα και η Ασυλιά που έχει δει την Μπαχάρ να τρέχει πανικοβλημένη, αναρωτιέται και αυτή τι έχει συμβεί. Αναμένουμε να δούμε ποιος θα είναι ο επίλογος της πράξης αυτής, ανάμεσα στο ζευγάρι. Φίλες και φίλοι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.